Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Glass03 και σήμερα θα παίξουμε survival games στο Bad Lion server μαζί με τον Everyforge. Yay! Βρήκα Iron Chestplate και Diamond. Όχι Spawnkill, please, όχι Spawnkill, όχι Spawnkill. Ναι! Background noise. Σίνα! Πήρα 3 kill. Εγώ Πόσα armor σου έχω? Πού είσαι, ξέρεις που πάμε? Mid είμαι. Στο route μου. Χαίρομαι πολύ, δεν τα έχω καλά με τα routes, έλα mid. Ρε νουμπά, ξέρεις που πάμε? Παιδιά, χρησιμοποιώ το John Cena Tech Pack. Παιδιά, έχω 4 kills. Ρε, δεν ξέρεις τι armor σου έχω. Τι? Chain Chestplate. Wow! Και λαγκάρ. Ας ευχηθώ ότι πάω σωστά στο route σου. Άμα δεν σου έχω ξεπαθεί. Ρε φίλε, τι φάση, τι Ρε, γιατί δεν το έκανα ρε αυτό. Πήρα 4 kills, τους έσκησα. Εγώ ένα πήρα μόνο. Έλα ρε γάμο, το πού είσαι? Φίλε, λαγκάρ full. Δεν θα λαγκάρεις αν είμαστε μαζί. Σου έχω Stonethorn. Γάμο το, ξέρεις που είμαστε? Εγώ πάω στον Αχυρώνα, ξέρεις. Περίμενε. Μην πας μόνος σου. Background. Θα κόντω πολύ. Λίγο. Κάτσε να αλλάξω το έξω του Johnson να πάκ με λαγκάρι. Γρήγορα όμως ρε. Να βάλω ένα τεξπάκ που μπαίνει γρήγορα, βάλε το Infinite. Του χάχουι. Όχι. Το έχω το Infinite. Μην πεθάνεις. Εγώ του σκότωσα. Πού είσαι, στον Αχυρώνα? Ναι. Ωραία. Ρε ήταν πάνω, με έριξε από τις σκάλες, το έριξα με τον Μπό, πέσε κάτω από τις σκάλες και... Κάνεις ρε έτσι. Ναι. Πού είσαι ρε? Όχι, είναι ωραία. Είμαι στον Αχυρώνα. Βλάκα λαγκάρω φουλ. Αυτό μου πετάς σαβούρα. Απλά ξέρω εγώ περνάω πάνω και την παίρνω. Κάνεις ρε έτσι. Ναι. Για να έκανα πριν 5 δευτερόλεπτα. Ρε λαγκάρω φουλ. Σε βαρώ με το fishing να ξαναγκάρει. Πάμε. Ναι! Καλύτερα. Ο νουμπάς. Πάμε στο άλλο tier του. Βασικά πάμε να... Ξέρεις που πάμε? Δεν λαγκάρεις τόσο. Ναι, για σένα. Πώς έχεις frame drops? Βρε, πώς να σου το πω. Η εικόνα κουνιέται αργά, πώς να το εξηγήσω? Ναι, αυτό είναι frame drop κάπου. Όχι, frame drops είναι, ξέρω εγώ, όταν λαγκάρεις για λίγο. Για ένα δευτερόλεπτο, ξέρω. Όχι Όπα, Τέλος πάντων, ξέρετε τι είναι τα frame drops. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Και το lag ξέρω εγώ είναι όπως είχαμε στην αρχή του Bad Lion. Στο match. Όχι αυτό. Ρε φίλε, γιατί λαγκάρει? Πού είσαι ρε man? Να. Ξέρω εγώ σε κοιτούσα με το Optifine και λέω πού είσαι ρε man? Να το νουμπίδι. Άμα είναι να λαγκάρεις θα σε να πάω εγώ μπροστά που είμαι και πιο τούμπαν αυτή τη στιγμή. Έλα. Ωρε φίλε, τι shot. Λαγκάρω. Όχι full. Super full. Yes. Έχω iron short. Πάρε μάρμορ. Ξέρω εγώ του είχα σκάσει τόσο hits με τον Bo. Ευχαριστώ. Πάρε. Καλά πήγα να κάνω combine το iron short με το stone short. Ρε φίλε, και τι λαγκάρω? Να είναι να είσαι εκεί χωρίς άπορα να το φάω, να πάρω stats. Πώς για το rec? Αλλά βασικά και πριν δεν νίκησε να το fraps. Ναι, ανοιχτό. Ναι, το rec φταίει. Ρε, παιδιά, συγγνώμη για το υπερβολικό lag. Κάτσε λίγο. Και επέστρεψα. Στις καλύτερες φάσεις ανεβάσει μόνο που παίρνουμε kill και κλπ. Ωραία, έχεις καθόλου άλλους να πάμε εκείνον τον νουμπά? Έχω 3. Είναι, λοιπόν, πάω στο νουμπά. Τι είναι αυτή ρε? Είναι και ένας φουλάριον από πίσω. Κάτνες! Πώς, λοιπόν, έλα. Πάρε και γκάπολ! Φέρε γκάπλε, λελέ! Έχω 2 irons. Και πάμε. Γάμα το... Πολύ σπαστικό. Έχω τόσα chestplates και πετάω full σαβού. Άγγελε ένας full iron. Πόντως. Μας είδε και τα κλασε. Όχι ρε, έχουμε deathmatch. Έχω ένα άρρο. Λοιπόν, έλα. First try! Ρε, θα χάσουμε.
Το έχουμε. Τι Λοιπόν, μαλάκες λένε. τι μαλάκες. Πως ένα πήραμε. Βοήθα ρε. Ραγκ. Πεθαίνω. Sorry, έλα, πάμε για τον άλλον. Το Iron Sword φέρε μου. Περίμενε να τελειώσουμε. Ωραία. Έχεις ένα diamond. Πόσα diamonds έχεις? 3 έχω, κάτσε. Φέρει το ένα. Όχι. Πάρε diamond γρήγορα. Τι είναι αυτό, τι φάση. Κάτσε, πάρε. Και γι' αυτό είναι το πιο περίεργο πράγμα σε όλο τον κόσμο. Τι Τι είναι φάση. αυτό. Τι είναι αυτό. Λοιπόν, φίλε, το βγάλαμε first try. Ουα! Ιντερνετ. Έλα τώρα άμα με νικήσεις και σε αυτό. Πώς άρρωσε, εγώ έχω 2 άρους. Δεν έχω φέρει με ένα άλλο. Έλα πάμε. 3. Πήγαινε, 2. Περίμενε. Κάνεις ρε κατσί. Ναι. 3. 2. Φω, πόσο άχρηστη παίζει να μάθε. Έφαγες golden apple, ρε. 2 καρδιές! 2 καρδιές! 2 καρδιές! Εσύ στο βίντεο σου και εγώ στο... Και εγώ εγώ στο- με... Εγώ στο βίντεο μου και εσύ στο βίντεο σου. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτά για αυτό το βίντεο τα λέμε την επόμενη φορά. Bye. Αντίο. Και σε έρχεται υπερβολικό like, δεν ξέρω γιατί. Αντίο.